Κεφάλαιο 3. Η αντίληψη της αθωότητας. 1. Εξηλαίωση χωρίς θυσία. Ένα ακόμα σημείο πρέπει πλήρως να ξεκαθαριστεί προτού να μπορέσει να εξαφανιστεί οποιοσδήποτε φόβος σχετικά με τα θαύματα. Η Σταύρωση δεν εδραίωσε την εξηλαίωση, η Ανάσταση το έκανε. Πολλοί ειλικρινείς χριστιανοί το έχουν παρανοήσει. Όποιος είναι απελευθερωμένος από την πεποίθηση της έλλειψης δεν θα μπορούσε να κάνει αυτό το λάθος. Αν η Σταύρωση δοθεί από μια αντεστραμμένη οπτική, πραγματικά φαίνεται ότι ο Θεός επέτρεψε και μάλιστα ενθάρρυνε έναν από τους ιούς του να υποφέρει επειδή ήταν καλός. Αυτή η ιδιαίτερα ατυχής ερμηνεία, η οποία προήλθε από προβολή, έχει οδηγήσει πολλούς ανθρώπους να φοβούνται με πίκρα τον Θεό. Τέτοιες αντιθρησκευτικές αντιλήψεις εισάγονται σε πολλές θρησκείες. Όμως κάθε ειλικρινής χριστιανός θα έπρεπε να σταθεί και να σκεφτεί πώς είναι δυνατόν να είναι έτσι. Είναι δυνατόν ο Θεός να έκανε μια τέτοιου είδους σκέψη για την οποία αυτός ο ίδιος έχει δηλώσει ότι είναι ανάξια για τον Υιό Του? Η καλύτερη άμυνα, όπως πάντα, είναι να μην επιτεθεί στην άποψη του άλλου, αλλά να προστατέψεις την αλήθεια. Δεν είναι σοφό να αποδεχθείς οποιαδήποτε ιδέα αν πρέπει να αντιστρέψεις ένα ολόκληρο σύστημα αναφοράς για να την δικαιώσεις. Αυτή η διαδικασία είναι επώδυνη στις δευτερεύουσας σημασίας εφαρμογές της και πραγματικά τραγική σε ευρύτερη κλίμακα. Ο διωγμός συχνά καταλήγει σε μια προσπάθεια να δικαιολογηθεί η τρομερή ασφαλμένη αντίληψη ότι ο ίδιος ο Θεός κατέτρεξε τον ίδιο τον Υιό Του για χάρη της σωτηρίας. Οι ίδιες οι λέξεις δεν έχουν κανένα νόημα. Έχει γίνει ιδιαίτερα δύσκολο να ξεπεραστεί αυτό, επειδή παρόλο που το ίδιο το λάθος δεν είναι πιο δύσκολο να διορθωθεί από όσο οποιοδήποτε άλλο, πολλοί έχουν υπάρξει απρόθυμοι να το εγκαταλείψουν εξαιτίας της εξέχουσας αξίας της ως άμυνας. Σε πιο ήπιες μορφές ένας γονιός λέει «Αυτό με πονά περισσότερο από όσο πονά εσένα» και αισθάνεται δικαιολογημένος να χτυπάει ένα παιδί. Μπορείς να πιστέψεις ότι ο πατέρας μας πραγματικά σκέφτεται έτσι. Είναι τόσο ουσιώδες να διαλυθεί κάθε τέτοιο σκεπτικό, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι τίποτε αυτού του είδους δεν παραμένει στο νου σου. Δεν τιμωρήθηκα εγώ επειδή εσύ ήσουν κακός. Το ολοκληρωτικά αγαθό μάθημα που διδάσκει η εξηλαίωση χάνεται αν αλλοιωθεί από τέτοιου είδους διαστρέβλωση σε οποιαδήποτε μορφή. Η δήλωση, η εκδίκηση είναι δική μου, είπε ο Κύριος. Είναι μια λανθασμένη αντίληψη μέσω της οποίας κάποιος μεταθέτει το δικό του κακό παρελθόν στον Θεό. Το κακό παρελθόν δεν έχει καμία σχέση με τον Θεό. Αυτός δεν το δημιούργησε και αυτός δεν το συντηρεί. Ο Θεός δεν πιστεύει σε αντίπεινα. Ο νους του δεν δημιουργεί με αυτόν τον τρόπο. Δεν κρατά τις κακές σου πράξεις εναντίον σου. Είναι πιθανό αυτός να τις κρατούσε εναντίον μου? Βεβαιώσου τελείως ότι αναγνωρίζεις πόσο εντελώς αδύνατη είναι αυτή η υπόθεση και ότι πηγάζει ολοκληρωτικά από προβολή. Αυτό το είδος σφάλματος είναι υπεύθυνο για την υπόθαλψη παρόμοιων σφαλμάτων, συμπεριλαμβάνοντας και την πεποίθηση ότι ο Θεός απέρριψε τον Αδάμ και τον έδιωξε από τον κήπο της Εδέμ. Γι' αυτό επίσης μπορεί να πιστεύεις μερικές φορές ότι δεν σε κατευθύνω σωστά. Έχω καταβάλει κάθε προσπάθεια να χρησιμοποιήσω λέξεις που είναι σχεδόν αδύνατο να διαστρεβλωθούν, αλλά είναι πάντα δυνατόν να διαστρεβλώσεις τα σύμβολα αν το επιθυμείς. Η θυσία είναι μια έννοια εντελώς άγνωστη στον Θεό. Πηγάζει αποκλειστικά από τον φόβο και οι φοβισμένοι άνθρωποι μπορούν να γίνουν μοχθηροί. Η οποιοδήποτε είδους θυσία αποτελεί παραβίαση της εντολής μου ότι θα πρέπει να είσαι ελεήμονας, όπως ο πατέρας σου στον ουρανό είναι ελεήμων. Υπήρξε δύσκολο για πολλούς χριστιανούς να συνειδητοποιήσουν ότι αυτό ισχύει για τους ίδιους. Οι καλοί δάσκαλοι ποτέ δεν τρομοκρατούν τους μαθητές τους. Να τρομοκρατείς σημαίνει να επιτίθεσαι και αυτό καταλήγει σε απόρριψη αυτού που ο δάσκαλος προσφέρει. Το αποτέλεσμα είναι αποτυχία μάθησης.
ορθά έχουν αναφερθεί σε μένα ως ο αμνός του Θεού που αφαίρεσε τις αμαρτίες του κόσμου, αλλά αυτοί που παρουσιάζουν τον αμνό ως βαμμένο στο αίμα δεν αντιλαμβάνονται το νόημα του συμβολισμού. Αν κατανοηθεί σωστά, είναι ένα πολύ απλό σύμβολο που μιλά για την αθωότητά μου. Το λιοντάρι και ο αμνός που κάθονται μαζί συμβολίζουν ότι η δύναμη και η αθωότητα δεν βρίσκονται σε σύγκρουση, αλλά ζουν φυσιολογικά εν ειρήνη. Ευλογημένη η αγνήτη καρδία, διότι αυτοί θα δουν τον Θεό, είναι ένας άλλος τρόπος για να πούμε το ίδιο. Ένας αγνός νους γνωρίζει την αλήθεια και αυτή είναι η δύναμή του. Δεν συγχαίει την καταστροφή με την αθωότητα, επειδή συσχετίζει την αθωότητα με την δύναμη και όχι με την αδυναμία. Η αθωότητα είναι ανίκανη για οποιαδήποτε θυσία, επειδή ο υγιής νους έχει τα πάντα και πασχίζει μόνο για να προστατεύσει την ολότητά του. Δεν μπορεί να προβάλλει, μπορεί μόνο να τιμά άλλους νόες, επειδή η τιμή είναι ο φυσικός χαιρετισμός εκείνων που αληθινά αγαπιούνται προς τους άλλους όμοιους προς αυτούς. Ο αμνός αφαίρεσε τις αμαρτίες του κόσμου υπό την έννοια ότι η κατάσταση της αθωότητας ή της χάριτος είναι αυτή στην οποία το νόημα της εξηλαίωσης είναι πλήρως εμφανές. Η εξηλαίωση είναι ολοκληρωτικά ξεκάθαρη, είναι τελείως ξεκάθαρη διότι υπάρχει μέσα στο φως. Μόνο οι προσπάθειες να την καλύψουν με σκοτάδι την έκαναν απροσπέλαστη σε αυτούς που δεν επιλέγουν να βλέπουν. Η ίδια η εξηλαίωση δεν ακτινοβολεί παρά μόνο την αλήθεια. Επομένως είναι η επιτομή της έλλειψης βλάβης και σκορπίζει μόνο ευλογίες. Δεν θα μπορούσε να το κάνει αυτό εάν προέκυπτε από οτιδήποτε άλλο πλην της τέλειας αθωότητας. Η αθωότητα είναι σοφία, επειδή δεν έχει επίγνωση του κακού και το κακό δεν υπάρχει. Ωστόσο, έχει πλήρη επίγνωση για κάθε τι που είναι αληθινό. Η Ανάσταση απέδειξε ότι τίποτα δεν μπορεί να καταστρέψει την αλήθεια. Το καλό μπορεί να αντισταθεί σε κάθε μορφής κακό, όπως ακριβώς το φως διαλύει μορφές του σκότους. Η εξηλαίωση είναι άρα το τέλειο μάθημα, είναι η έσχατη απόδειξη ότι όλα τα άλλα μαθήματα που δίδαξα είναι αληθινά. Αν μπορείς να δεχτείς αυτήν την γενίκευση τώρα, δεν θα χρειαστεί να διδαχθείς από πολλά άλλα μικρότερα μαθήματα. Απελευθερώνεσαι από όλα τα λάθη αν το πιστέψεις αυτό. Η αθωότητα του Θεού είναι η αληθινή κατάσταση του νου του Υιού Του. Σε αυτήν την κατάσταση ο νου σου γνωρίζει τον Θεό, διότι ο Θεός δεν είναι συμβολικός, είναι γεγονός. Όταν γνωρίζεις τον Υιό Του όπως είναι, συνειδητοποιείς ότι η εξηλαίωση και όχι η θυσία είναι το μόνο κατάλληλο δώρο για τον βωμό του Θεού, όπου τίποτα άλλο δεν ανήκει πέραν της τελειότητας. Η κατανόηση των αθώων είναι η αλήθεια, γι' αυτό οι βωμοί τους ακτινοβολούν πραγματικά.